δυνατόν στο πολιτικό σύστημα και τέτοια υπουργεία και τέτοιοι υπουργοί να παράσχουν αυτό το είδος της δικαιοσύνης. Έτσι είναι. Γιώργο Φιλιππάκη, σε ευχαριστούμε πολύ. Σε λίγο θα έχουμε ενημέρωση και από τον συνάδελφο από την Έρα Σερών, τον Λεωνίδα Κασάπη. Ακριβώς. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ, Γιώργο. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά και εσείς. Γεια σας. Στο δικαστικό ρεπορτάζ τώρα, ο Θόδωρος Βαρίκος. Θοδωρή, καλησπέρα. Μας ενημερώνεις για τις ειδήσεις από το χώρο του δικαστικού. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καταρχήν να πούμε για το γνωστό θέμα με τη Ηλία Καρέλη που πλέον είναι νεκρός, ο δράστης που σκότωσε πριν 2-3 μέρες τον φύλακα, τον Γιώργο Τσιρόνη, τον 46χρονο υπάρχει φύλακα Γιώργο Τσιρόνη στις φυλάκες Μαλανδρίνου. Σύμφωνα με το πόρισμα της Ιατροδικαστικής Υπηρεσίας της Θεσσαλονίκης, γιατί μεταφερόταν στις φυλακές στην Ιγρία Τασσερών, αλλά προφανώς δεν είχαν και πέρα ιατροδικαστική υπηρεσία και πήγαν στη Θεσσαλονίκη, τον οδήγησαν στη Θεσσαλονίκη και βγήκε και είπε ο ιατροδικαστής, το πόρισμα βγαίνει και λέει ότι έχει δεχτεί τουλάχιστον ένα χτύπημα με αμβλή όργανο, μάλλον υποθέτων κρόψ, στο στέρνο και κάποια άλλα ελαφρύτερα χτυπήματα σε άλλα μέρη του σώματος. Και αυτά πρέπει να έχουν γίνει τουλάχιστον μία ημέρα πριν το θάνατό του. Δηλαδή ενδεχομένως στη διάρκεια της χώρας του. Όσον αφορά τα άλλα μέτωπα των φυλακών, έχουν αρχίσει πλέον στις φυλακές Αντικαρνασσού, Κέρκυρας, Ζωμοκού και στις Χαλκίδας κάποιου είδους, ας το πούμε, διαμαρτυρίες και τα λοιπά εν ώψη της δημιουργίας των φυλακών υψής ασφαλείας στο Ζωμοκό. Αυτά όσον αφορά τις φυλακές. Τώρα έχουμε και κάποια δικαστικά. Π.χ. ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ο Υπουργός της Δικαιοσύνης κ. Αθανασίου σε ερώτηση του βουλευτή των ΑΝΕΛ του Τέρενς Κουίκ. Ακούτε? Ναι, βέβαια, σε ακούμε. Με προσέχει. Τέρενς Κουίκ για έναν ομαδικό βιασμό από έναν θείο μιας πομάκας 5 χρονών που συμμετείχε μέσα στο τζαμί, μέσα στο λουτρό του τζαμιού στο χωριό Γλάφκι της Ξάνθης, τον Αύγουστο του 2010. Έχουν σχηματιστεί 2 φωτογραφίες και δεν βεβαίως και ο Υπουργός Δικαιοσύνης απαντώντας στην ερώτηση με επίσημα έγγραφα, η οποία η μία σχηματίστηκε το 2013 και άλλη το 2014. Η πρώτη αναφέρει για βαριά σκοπούμενη σωματική βλάβη, για ομαδικό βιασμό κατ' εξακολούθηση και για αποπλάνηση ανηλίκου και